Είμαι η Νάνση. Είμαι δημοσιογράφος και δουλεύω πολλά χρόνια στα περιοδικά. Τα τελευταία 3 χρόνια συναντάω ενδιαφέρουσες γυναίκες. Καθόμαστε σε ένα καναπέ και μιλάμε. Ψάχνουμε να βρούμε αυτόν τον κοινό κώδικα επικοινωνίας που όλες οι γυναίκες έχουμε και παρά τις διαφορές μας, τελικά μας βοηθάει να βρίσκουμε αυτά που μας ενώνουν. Όταν χαιρόμαστε, όταν λυπόμαστε, όταν απογοητευόμαστε, όταν αγαπάμε. Join us. Και εσύ στον ίδιο κώδικα είσαι. Σήμερα στον καναπέ καθόμαστε με την Κατερίνα Γκαγκάκη. Έκανες καθόλου απολογισμό του τύπου πόσα έδωσα, πόσα πήρα, τι... Και δεν το λέω για τη συγκεκριμένη δουλειά, τώρα μια δουλειά είναι όλα. Λέω γενικά. Ξέρεις κάτι, νομίζω ότι όταν κάνεις απολογισμό, εξαρτάται σε τι ψυχολογική διάθεση είσαι όταν τον κάνεις τον απολογισμό. Νομίζω ότι όταν τον κάνεις, κατά κύριο λόγο αποφασίζεις ότι έδωσες περισσότερα από αυτά που πήρες. Ξέρω όμως ότι δεν είναι δίκαιο αυτό, διότι αυτά τα τελευταία 10 χρόνια πέρασα πάρα πολύ καλά. Άρα, πέραν από τα υλικά, τα καθαρά υλικά, τα οποία πάντα όλοι θεωρούμε ότι είναι λιγότερα από αυτά που στην πραγματικότητα μας άξιζαν, θεωρώ ότι τα μη υλικά συνέβαλαν στο να έχω την πιο συναρπαστική δεκαετία της ζωής μου μέχρι τώρα. Και το λέω πολύ συνειδητά. Πέρασα την πιο ωραία δεκαετία, την πιο δύσκολη, αλλά και την πιο συναρπαστική. Άλλαξα 100% άρδιν. Άρα θετικό είναι το πρόσημο. Τι άλλαξες? Άλλαξε ο τρόπος με τον οποίο σκέφτομαι. Άλλαξε η εμπιστοσύνη στον εαυτό μου στη δουλειά. Στα υπόλοιπα όχι. Άλλαξε η εξωστρέφειά μου. Άλλαξε ο τρόπος με τον οποίο σχετίζομαι με τους ανθρώπους και πώς τους αξιολογώ. Δεν είχα ποτέ συναναστραφεί τόσους ανθρώπους τους οποίους έπρεπε να τους αφήσω στο επίπεδο της γνωριμίας και συνήθως τα έμπλεκα πάρα πολύ τα επαγγελματικά με τα προσωπικά. Θεωρούσα ότι οι άνθρωποι της δουλειάς είναι και οι φίλοι μου και η οικογένειά μου και φτάνει αυτό και δεν θέλω άλλο κτλ. Κατάλαβα με τα χρόνια ότι δεν είναι έτσι και ότι πρέπει να βάζω όρια. Δεν τα έβαλα, κατάλαβα όμως που βρίσκονται τα όρια. Όλο αυτό το οποίο έκανα με το να βγω στο γυαλί, εμένα μου έκανε πάρα πολύ καλό. Τι καλό σου έκανε? Μου έκανε πάρα πολύ καλό σηματοδοξία. Θα το πω πολύ ειλικρινά. Πρέπει να σου πω κάτι. Το έχω πει πολλές φορές. Ξέρεις τι ωραίο που είναι, ξέρεις. Να έρχονται, να σε βάφουν, να σε χτενίζουν, να σου βάζουν ωραία ρούχα, να σε κάνουν ωραία. Εσύ είσαι από αυτές τις γυναίκες που όλοι το περάσαμε σε ένα σημείο της ζωής μας. Περισσότερες τουλάχιστον. Ότι ξέρεις που επενδύεις στη δουλειά, αυτό που μπερδεύεις τους φίλους, το οποίο γνωρίζεις είναι μέσα από τη δουλειά. Δεν θες να φύγεις και από το γραφείο νωρίς, γιατί και πού να πας. Συμφωνώ. Και κάθεσαι με τους φίλους από το γραφείο που... Και κάποια στιγμή συνειδητοποιείς ότι οι άλλοι προχωράνε στη ζωή τους, κάνουν γάμους, παιδιά, άλλες σχέσεις. Και εσύ μένεις στο γραφείο κάνοντας πλάκα με τα ίδια πράγματα που έκανες πριν από... Δεν ξέρω πώς το περιγράφω αυτό. Θα το συνειδητοποιήσω τώρα, αν αλλάξει πολύ η ζωή μου. Δεν το βλέπω συγκριτικά. Δεν αισθάνθηκα ούτε μία φορά όμως, μπορώ να σου πω, ζήλια ή κάτι, ξέρεις, ένα τσίμπημα για την πιο φυσιολογική εντός εισαγωγικών ζωή των άλλων που προχωράνε. Δηλαδή, θεωρώ ακόμα για κάποιο λόγο ότι είμαι πριν από 15 χρόνια που κάποια στιγμή θα έχει μια φυσική εξέλιξη που θα γίνει. Ότι σε κάποιον τυχαίνει αργότερα, σε κάποιον τυχαίνει. Ισχύει βέβαια αυτό, για να είμαστε δίκαιοι. Ναι, ισχύει. Αλλά όταν πια περνάς στα 40 και αρχίζεις και το να γυρίσεις στο σπίτι σου και να είναι κάποιος στο σπίτι σου, αποτελεί ενόχληση. Γιατί πλέον θες και να μείνεις λίγο μόνος. Εγώ είμαι πολύ μοναχικός άνθρωπος. Μ' αρέσει πάρα πολύ να κάθομαι μόνη μου. Τότε αρχίζει και είναι προβληματικό. Δηλαδή, τώρα το καταλαβαίνω ότι είναι προβληματικό. Τώρα καταλαβαίνω ότι πλέον με ενοχλούν πράγματα στην καθημερινότητα άμα είμαι με έναν άνθρωπο που είναι απλά καθημερινά. Και δεν έχει να κάνει με το αν τον αγαπάω ή αν. Δηλαδή με τον πατέρα μου. Με ενοχλεί να ακούω έναν άνθρωπο στο δίπλα δωμάτιο. Πάμε στη Μυτιλήνη το καλοκαίρι. Με ενοχλεί. Και λες δεν μπορεί. Αυτό δεν πρέπει να το κοιτάξεις. Ναι, πρέπει να το κοιτάξεις. Συγγνώμη που το λέω. Ναι, αλήθεια είναι. Διότι μαθαίνεις, ρε παιδί μου, έχω μάθει ότι όταν γυρίσω και κάποια στιγμή αποφασίσω ότι κλείνω και το τηλέφωνο, το βάζω στο mute, το κλείνω. Και δεν μιλάει κανείς. Πώς να το πω. Με ενοχλεί και ο γάτος όταν μου λέει μιάου. Πώς να το πω. Και μου λέει πολύ μιάου, γιατί σου λέει το εντάξει. Αλλά είναι δικιά μου επιλογή το αν θα σηκώσω το τηλέφωνο, ή αν θα βγω έξω, ή αν θα μιλήσω με κάποιον, ή αν θα έρθει κάποιος στο σπίτι μου, ή αν θα πάω σε κάποιο το σπίτι.
Είναι πρόβλημα αυτό. Είναι ο τρόπος με τον οποίο έχεις μάθει να ζεις. Θα μου πεις, άμα ερωτευτείς πολύ, μαθαίνεις να ζεις αλλιώς. Έτσι νομίζω. Ναι, ωραία. Εσύ πόσα χρόνια. Έχω να ερωτευτώ πολύ. Ναι, έχεις ερωτευτεί πολύ. 3. Και να ζεις έτσι. 3, έχει πολλά. 3-4. Δεν είναι και εύκολο. Κάτσε, περίμενε. Όσο μεγαλώνουμε, δυσκολεύει κιόλας. Αυτό. Έχω ερωτευτεί πολύ, νομίζω 2 φορές. Ναι. Πολύ όμως. Πολύ όμως. Αλλά ναι. Αλλά χαίρομαι που τα πράγματα εξελίχθηκαν έτσι όπως εξελίχθηκαν. Τι εννοείς? Εννοώ ότι που κάποια στιγμή τελείωσαν. Δηλαδή, εννοώ ότι κάποια στιγμή τέλειωσε, σταμάτησε. Τώρα το σκέφτομαι πολύ θετικά. Ότι καλά έκανε και σταμάτησε αυτό. Ότι τη στιγμή που πήγαινε να σταματήσει δεν υπέκυψα στο άγχος του ότι μήπως πρέπει, αν θα το ξαναζήσω, μήπως πρέπει να βρω να το προχωρήσω, μήπως εντάξει καλά μας περνάει. Οκ. Είχα το θάρρος τότε να το... Μάλλον δεν είχα το θάρρος, οι άλλοι το σταματήσανε, αλλά το έχω πει πολλές φορές αυτό. Αλλά νομίζω εγώ το οδήγησα εκεί. Οι γονείς σου πώς ήτανε μεταξύ τους? Πάρα πολύ καλά. Το οποίο ακούω όλους αυτούς που λένε ότι όταν είναι σε σπίτια τα οποία είναι πιο... είχαν θέματα ή έχουν χωρισμούς κτλ. Επιδρά αρνητικά. Πρέπει να σου πω ότι μπορεί και αρνητικά να έχει επιδράσει σε μένα το ότι παρά ήταν καλά. Είναι ψηλά ο πύχης, τέλος πάντων. Δηλαδή, εγώ νόμιζα ότι είναι όλοι έτσι. Δηλαδή, μέχρι που πήγαινα σχολείο. Δηλαδή, όταν άρχισα να πηγαίνω στο Λύκειο σε άλλα σπίτια και να βλέπω ότι είναι. Λίγο μου φαινόταν. Ήταν πάρα πολύ καλά όμως. Οι γονείς μου δηλαδή είχαν έναν τρόπο πολύ περίεργο. Το οποίο κάτι είναι κι αυτό. Δηλαδή, επειδή η μαμά μου ταξίδευε για τη δουλειά της, ήταν σχεδόν 15 μέρες μαζί, 15 χωριστά. Τι έκανε η μαμά σου? Είχε μια επιχείρηση στη Μυτιλήνη, άρα ήταν 15 μέρες εκεί, 15 μέρες εδώ. Ο μπαμπάς μου ήταν εδώ και εγώ εδώ. Όπου ήταν πάντα, τους θυμάμαι, ρε παιδί μου, τη μέρα που ερχόταν η μαμά μου να γεμίζει λουλούδια το σπίτι, ήταν καλά. Και μέχρι που την έχασα προδιετίας, ήταν πολύ στενά δεμένοι μεταξύ τους και ήταν και πάρα πολύ φίλοι. Κάναν πολλά πράγματα μαζί. Άρα έμαθα ότι αυτό είναι το φυσικό. Αυτό εγώ δεν το έχω βρει. Πώς ήταν ο μπαμπάς όταν έφυγε η μαμά σου μετά? Κανονικός. Μπροστά σε μένα όλο αυτό το διάστημα είναι κανονικός. Δηλαδή, δεν ξέρω. Είναι πολύ ανεύθυνο ίσως και σκληρό αυτό που λέω, αλλά φαντάζομαι, χωρίς να το συζητάμε, ότι μόνος του βουλιάζει σε κάποιες περιόδους. Δηλαδή μόνος του και θα κλαίει. Και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος συνεχίζει και πηγαίνει στο νεκροταφείο μόνος του κάθε Κυριακή. Δεν είχαμε όμως, επειδή ήταν κάτι το οποίο για κάποιο λόγο το είχαμε δουλέψει μεταξύ μας πολύ, δεν είχαμε μετά εξάρσεις. Είχαμε εκείνος, σε μένα τουλάχιστον προσπάθησε και προσπαθεί να είναι πολύ κανονικός. Φοβήθηκες για εκείνον? Γιατί τώρα φοβάμαι για εκείνον. Ένα ζευγάρι όταν είναι τόσο δεμένο, Τώρα φοβάμαι για εκείνον. Εσύ? Εγώ τι? Πώς τη συνέχισε την καθημερινότητά σου? Σαν να μην συνέβη ποτέ, το οποίο δυστυχώς θεωρώ ότι 2 χρόνια μετά είναι πρόβλημα. Σαν να μην συνέβη ποτέ, σαν να μην συνέβη ποτέ. Δεν μπορώ να καταλάβω. Υπάρχει η λογική μέσα μου που λέει ότι ίσως επειδή το περίμενα και επειδή το είχα κλάψει και το αισθανθεί πολύ πριν, μπορεί να ήταν αυτό και να έφυγε εκεί το θέμα. Υπάρχει και άλλο κομμάτι το οποίο λέει ότι πρέπει να είναι κάπου μέσα μου και κάποια στιγμή θα εκραγεί. Δεν έχω ξεσπάσει ούτε μία φορά. Αλήθεια λες? Έχουν υπάρξει 1 ή 2 στιγμές, 2 συγκεκριμένα. Η μία ήταν όταν έπαθα το ατύχημα στο πόδι το πρώτο βράδυ στο νοσοκομείο, που κλείσαν την πόρτα και πήγαινα για επέμβαση σε μερικές ώρες, που ήθελα τη μαμά μου. Ήταν η πρώτη στιγμή που λέω τώρα θέλω τη μαμά μου, αλλά ήταν στιγμιαίο αρκετά. Και η δεύτερη φορά ήταν τη μέρα που μου ανακοινώθηκε η απόφαση από τον Αντένα, που ο άνθρωπος που θα έπαιρνα θα ήταν η μαμά μου. Και θα ήταν και ο άνθρωπος ο οποίος θα ήταν ο πιο, ξέρεις, υπεράνω. Θα ήταν ο άνθρωπος που θα μου έλεγε και μπράβο, καλύτερα. Πόσο καιρό το λες, δεν θα κάνεις το αυτό. Δηλαδή ήταν με τίποτα, δεν σταμάταγε μπροστά σε τίποτα. Αυτές τις 2 στιγμές δεν μπορώ να σου πω ότι πρέπει να έχω βγάλει μέσα μου. Και δεν μπορεί, διότι η μαμά μου και εγώ ήμασταν τόσο πολύ αυτοκόλλητες, που με κάποιο τρόπο πιστεύω ότι έχω κάνει μέσα μου έχω μια άρνηση ακόμα. Απ' την άλλη μεριά δεν θεωρώ ότι είναι. Καμιά φορά ακούω από άλλους φίλους που λένε νομίζω ότι είναι ταξίδι και θα γυρίσει. Δεν θεωρώ ότι είναι ταξίδι και θα γυρίσει. Τι θεωρείς? Ότι έκλεισε. Όπως και δεν θεωρώ ότι είναι κάπου να της μιλάω. Δεν το θεωρώ. Το θεωρούσα το πρώτο διάστημα λίγο. Τώρα δεν θεωρώ. Θεωρώ ότι δεν ξέρω. Σταμάτησε αυτό το κομμάτι. Σταμάτησε.
Στις στιγμές που σου λείπει, τι κάνεις? Πώς το διαχειρίζεσαι? Δηλαδή εκείνη τη μέρα που μου λες είναι στο νοσοκομείο και μπορώ να σε φανταστώ. Γιατί και οι φίλοι κάποτε πάνε σπίτι τους. Σου λέω, υπήρξε κάποια στιγμή που με πήγαν όλοι, ήταν αυτό, μου φέραν πράγματα, μου φέραν. Και κάποια στιγμή έσβησε το φως. Σε 2,5 ώρες πήγαινα σε επέμβαση και έκλεισε η πόρτα. Με αφήσα να ξεκουραστώ. Ναι. Και είπα και τώρα θέλει η μαμά μου. Δεν ξέρω τι μηχανισμό έχω μέσα μου και άμυνας. Κράτησε μερικά λεπτά, μου φύγε. Κάνω κάτι το οποίο είμαι σίγουρη ότι δεν είναι σωστό. Προσπαθώ να με απασχολήσω με κάτι άλλο. Σου λέω, περιμένω ότι με κάποιο τρόπο κάποια στιγμή θα γίνει. Δεν μπορεί να μην γίνει. Πρέπει να σου πω ότι τη μέρα ειδικά εκείνη αισθάνθηκα και πάρα πολύ μεγάλη γαλήνη. Δηλαδή, το οποίο μπορεί να είναι ένα κομμάτι. Επειδή ταλαιπωρήθηκε πολύ στο τέλος και επειδή συνέβη κάτι το οποίο δεν συμβαίνει πια στις μεγάλες πόλεις, έφυγε στο σπίτι. Και ήμουν εγώ, πήγα εγώ. Δηλαδή, ο παπάς μου ήταν στη Μυτιλήνη για μερικές ώρες για μια δουλειά. Θεωρώ ότι και αυτό δεν είναι τυχαίο. Το διαχειρίστηκα και αυτό το πράγμα το πρακτικό, το οποίο δεν το φαντάζεσαι. Γιατί συνήθως δεν το ζεις, είναι σε ένα νοσοκομείο ή σε ένα αυτό. Βρίσκεις δύναμη στο πρακτικό, σαν να είναι πρακτικό, σαν να μια δουλειά πρέπει να γίνει. Το βρήκα πολύ ανακουφιστικό. Εμένα, πώς να σου το πω, μου το έκλεισε, μου το ολοκλήρωσε. Ναι. Δηλαδή, δεν ήταν σε κάποιον άλλον να το προετοιμάσει, τρίτον, τα πολύ δύσκολα κομμάτια. Ήταν σε μένα. Άρα έκατσα, γύρισα, γιατί είχα πάει στο γραφείο και με πήραν τηλέφωνο. Γύρισα και έκατσα στο σπίτι και μέχρι να ξεκινήσει τη διαδικασία πέρασαν και 1-2 ώρες. Και ακούγεται λίγο μακάβριο. Κάθεσαι με έναν νεκρό άνθρωπο 2 ώρες. Ναι, γιατί είναι η μαμά μου. Ναι. Και είπα αυτά που ήθελα να πω. Τυχαία την είχα πάει και το προηγούμενο βράδυ και είχαμε κάτσει. Και θεώρησα ότι. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Ότι το ολοκλήρωσα για εκείνη. Ότι ήταν το σωστό να είμαι εγώ εκεί και να είναι έτσι. Η άλλη μέρα πώς είναι της ενηλικίωσης, ας πούμε? Η άλλη μέρα είναι περίεργη το πρωί, όταν ανοίξει τα μάτια στο πρωί. Που είναι αυτό η στιγμή που λες μήπως δεν έγινε. Είναι η στιγμή που είσαι από τον ύπνο και αισθάνεσαι καλά. Και είναι η στιγμή που τσακ αυτό το πράγμα στο στομάχι. Αλλά ξαναμπαίνει στην λογική, δηλαδή. Οκ. Ήταν ένα περίεργο διήμερο, αλλά το έζησα πολύ έντονα. Η συνέχεια της κουβέντας με την Κατερίνα σε λίγο. Join us. Join us για να δεις τη συνέχεια της κουβέντας με την Κατερίνα. Και στις σχέσεις τι πήγαινε λάθος, αντίστοιχο, με τις φιλίες? Γιατί ο ίδιος άνθρωπος είμαστε, ή στη φιλία, ή στη δουλειά, ή στο αυτό οι ίδιοι είμαστε. Στις σχέσεις μέχρι κάποια στιγμή τουλάχιστον, νομίζω πια, τώρα που το έχω σκεφτεί και το έχω ψάξει και τα λοιπά, ότι επέλεγα ανθρώπους μέχρι κάποια ηλικία που ήταν αποδεδειγμένο ότι δεν μπορούσε να οδηγήσει κάπου. Επειδή είναι σαν να είναι μοτίβο αυτό πια. Δηλαδή, άμα το δεις, όταν το κάνεις, νομίζω ότι σου τη συνέβη. Ερωτεύτηκες, ρε παιδί μου. Όταν το δεις από μακριά και είναι 3 ή 4 τέτοια, κάποιο μοτίβο υπάρχει. Τώρα πια μπορώ να σου πω ότι είχα τέτοιο φόβο δέσμευσης, μάλλον, που επέλεγα αυτούς που κάποια στιγμή θα σταμάταγε. Και έχω να σου πω ότι και αυτοί φτάσαν σε σημείο του να αποδεσμευτούν και να μπορούν να ξαναδεσμευτούν. Και εκεί είπα, νομίζω ότι επέλεγα κάπως έτσι. Τώρα δεν νομίζω ότι επιλέγω κάπως έτσι. Τώρα νομίζω ότι είναι λιγότερες ευκαιρίες. Δηλαδή είναι τελείως διαφορετικό όταν είσαι 25 χρόνια και τελείως όταν είσαι 43. Εντάξει, δηλαδή επίσης δεν ξέρω, δεν μπορώ να σου πω ότι γνωρίζω ανθρώπους κάθε μέρα και λέω πού ήταν τούτο. Δηλαδή ναι. Δεν είμαι ακόμα θετική στο ότι μου λένε διάφορα να σου γνωρίσω τον τάδε να βγούμε. Δεν είμαι ακόμα, γιατί έχω αυτό το ελληνικό το αυτό ότι γιατί ρε παιδιά πρέπει να μου γνωρίσετε, δεν μπορώ να γνωρίσω μόνη μου. Δεν το κάνω ακόμα, έτσι. Δεν είναι απλό. Κοίταξε. Αλλά πιστεύω ότι έτσι συμβαίνουν τα περισσότερα. Επίσης μ' αρέσει να πιστεύω ότι θα συμβεί ξαφνικά. Βέβαια ξαφνικά θα συμβεί. Ναι, που ξαφνικά θα συμβεί, θα πάω στο σούπερ μάρκετ. Είναι αυτό που λέγαμε, διαβάζαμε όταν ήμασταν μικρές, στο 17. Το θυμάσαι στο 17. Λοιπόν, εντάξει, πού να θυμούνται τώρα αυτοί που μας βλέπουν. Ότι θα βγω, θα πάω στο σούπερ μάρκετ
Τότε διάβαζα 16 χρόνια με 15 και θα συναντήσω το αγόρι των ονείρων μου. Έπαιρνα σβάρδα το σούπερ μάρκετ, πάνω το σούπερ μάρκετ, κάτω το σούπερ μάρκετ, στη Μυτιλήνη. Κανένας. Ναι. Πόσες σούπερ μάρκετ έχει στη Μυτιλήνη? Σωστό κι αυτό. Ναι. Τώρα πολλά, τότε. Άστα. Δεν ξέρω, Ενάνση, πραγματικά λέω. Μήπως το έχεις εξειδανικεύσει και η πραγματικότητα δεν είναι σινεμά? Όχι, αλλά να σου πω κάτι. Επίσης, όσο μεγαλώνεις, σχετίζεσαι κανείς και παρέα με ανθρώπους που κατά κύριο λόγο είναι ζευγάρια. Ναι, ισχύει. Άρα, ναι. κάπως έχει σχηματοποιηθεί αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πρέπει να βρεις έναν άνθρωπο που χώρισε. Δηλαδή, άμα σε αυτή την ηλικία δεν είναι. Ωραία, οκ, θα μου πεις όχι. Έτσι είναι, πώς το λες. Δεν είναι απλό τώρα να σου τύχει, να μην στο κανονίσει κάποιος. Δεν είναι απλό. Ναι. Επίσης, δεν έχω καμία αγωνία να παντρευτώ. Καμία. Εντάξει, όχι. Αυτό το νομίζω ότι μετά από κάποια ηλικία δεν είναι. Το έχεις απομυθοποιήσει αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει. Αυτό το απομυθοποίησα με την τηλεόραση. Αυτό μου άρεσε όταν ήμουν μικρή. Ήταν το λίγο ότι θα βάλω το φόρεμα και θα κάνω αυτό, θα με φτιάξουν, θα με χτενίσουν. Με φτιάξαν, με χτενίσουν, έβαλα τα φορέματα. Τελείωσε. Ναι. Εσύ νιώθεις ότι το έχεις επιλέξει? Όχι. Εγώ θεωρώ ότι προς το παρόν έχει τύχει. Ναι. Και ότι είμαι καλά με αυτό. Δηλαδή δεν αισθάνομαι κάτι να λείπει. Αισθάνομαι ότι κάνω αυτό, κάνω σχέσεις, κάνω αυτό, τελειώνουν, ξαναρχίζουν. Δηλαδή αυτό που μπορώ να σου πω με μεγάλη σιγουριά, μεγάλη όμως, είναι ότι δεν έχω αισθανθεί ποτέ την ανάγκη του να πω αχ, να κάνω ένα παιδί. Με την έννοια του να κάνω ένα παιδί, γιατί το ρολόι, αυτό και τα λοιπά, οι καμπάνες, όχι. Να πω, είμαι πολύ ερωτευμένη για αυτόν τον άνθρωπο, θα ήθελα, το έχω σκεφτεί, αλλά ήμουν αρκετά μικρή, έως πολύ μικρή. Θεωρώ δηλαδή ότι αυτά είναι αλληλένδετα, δηλαδή αυτή η έννοια που λένε να κάνω ένα παιδί μόνη μου, δεν μπορώ καν να το διανοηθώ. Δηλαδή, να πάρω ένα παιδί μόνη μου και να πάρω με σπέρμα. Δηλαδή, δεν το αντιλαμβάνομαι. Γιατί να το κάνω? Δηλαδή, θεωρώ ότι αυτό είναι απόρρια μιας σχέσης. Έτσι πρέπει. Δηλαδή, μόνο έτσι μπορώ να το φανταστώ. Ως ολοκλήρωση μιας σχέσης. Και με έναν άλλο τρόπο, ο οποίος ξέρει ότι είναι λάθος. Και εσύ που έχεις μικρό παιδί, τώρα θα το καταλάβεις. Δηλαδή, έχω σκεφτεί αν είχα ένα παιδί με τη λογική ότι κάποια στιγμή θα είμαι τελείως μόνη μου. Αυτό είναι λάθος. Μου φαίνεται πολύ τρομακτικό το να το ζήσει μόνο. Μου φαίνεται πολύ ζεστό το να το ζήσει με κάποιον άνθρωπο που το θέλει ταυτόχρονα με σένα. Γιατί πάντα εγώ είχα και την αγωνία μην τύχει. Και νομίζει κάποιος ότι θέλω να τον παγιδεύσω. Μεγάλο θέμα. Οπότε όποτε γνώριζα κάποιον, του έλεγα: δεν θέλω. Δεν θέλω ούτε παιδί, ούτε αυτό. Πρώτη φράση. Και υπήρξαν άνθρωποι μετά με τους οποίους έκανα παρέα που μου είπαν ότι θα θέλαμε, αλλά το έπληγες τόσες φορές. Πιστέψαμε ότι δεν θέλεις. Οκ. Ναι, δεν ξέρω τι να σου πω. Να σου πω ότι αύριο το πρωί να γνωρίσω κάποιον και να πω πάμε μαζί να το προσπαθήσουμε. Εντάξει, όσο και περίεργο και να ακούγεται τώρα, μιλάμε ειλικρινά. Θεωρώ ότι σε αυτή την ηλικία δεν θα είναι και το αυτό που θα σου γίνει. Εσύ έχεις πληγωθεί από σχέσεις, ή έτσι μόνο κατασυμπτωματικά είναι όλα αυτά, ή μπορεί να είναι κάτι το οποίο να σου έχει συμβεί και να σου έχει γράψει άσχημα και να. Έχω πληγωθεί, δεν μπορώ να σου πω ότι αισθάνομαι όμως πια ότι υπάρχει κάτι που μου έχει μείνει σαν αποθυμένο. Δηλαδή, έχω πληγωθεί και με μία ή δύο έχω πληγωθεί πολύ. Έχω κλάψει πολύ. Πολύ όμως. Πολύ. Με τρομερά ψυχοσωματικά. Πολύ. Τι εννοείς, ρε, εσύ, Κατερίνα, με τρομάζεις? Όχι, δεν με σε τρομάζω. Δηλαδή, έχω πάρα πολύ. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο μου έμεινε και θα ήθελα. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι. Ο χρόνος είναι γιατρός. Είναι. Τότε ήμουνα. Εντάξει. Πολύ. Ήταν αυτό το πράγμα που. Και επίσης εγώ δεν ήμουν από αυτούς τους ανθρώπους ποτέ που λέγανε. Πολύ μεγάλο θέμα. Ότι εφόσον τελείωσε, τελείωσε. Ήλπιζα πάντα ότι μπορεί να συμβεί. Άρα για τον επόμενο τουλάχιστον χρόνο ζούσα με τη λογική ότι πρέπει να είμαι έτοιμη για τη στιγμή που θα γυρίσει. Τερατώδες. Δηλαδή ακούω που λένε ότι εφόσον μάφησε, τελείωσε. Πάμε παρακάτω ή το κλείνω. Αν και να γυρίζει, ζούσα λοιπόν για τη στιγμή. Βέβαια, κάπως γινόταν και σιγά σιγά κάτι άλλο εμφανιζόταν, περνούσε ένας χρόνος, αλλά και ξέρεις, γίνεται το μαγικό τότε. Πάντα όταν αρχίσει το μυαλό σου και αλλού, τότε είναι που ξαναεμφανίζεται. Ναι. Πάντα. Αυτό το μάφησε, πώς το λες έτσι? Μα έτσι ήταν. Μάφησε. Έτσι πως το τόσο σκληρά όσο ακούγεται. Ναι. Και σκληρότερα.
Από την άλλη μεριά τι να κάνεις, άμα κάποια στιγμή δεν σε θέλει. Επίσης εμένα μ' αφήσανε. Στα σημεία στα οποία αισθάνθηκα και πολύ πόνο, μ' αφήσανε για κάποια άλλη. Δεν είναι ότι τα έφερε έτσι η ζωή και δεν έχουμε συμφωνία χαρακτήρων. Υπήρξε κάποια άλλη. Αυτό μέσα μου είναι μ' άφησε. Δηλαδή δεν έχει. Γιατί να συμβεί αυτό? Το σκέφτηκες ποτέ? Βεβαίως, το σκέφτηκα. Γιατί με τη λογική του ότι μέχρι πριν από κάποια χρόνια, οφείλω να ομολογήσω, γιατί πάντα οι άλλες ήταν καλύτερες από μένα. Και τώρα τι πιστεύεις? Τώρα όχι, τώρα δεν πιστεύω. Τώρα δεν το πιστεύω και σε αυτό με έχει βοηθήσει η δουλειά. Τώρα δεν το πιστεύω με τίποτα. Τι πιστεύεις? Τώρα πιστεύω ότι δεν έχει να κάνει με αξιολογικά χαρακτηριστικά όταν κάποιος συνδέεται, κολλάει με κάποιον άλλο. Είναι χημεία, είναι οι συνθήκες, είναι πολλές φορές και ιδιωτελής σκοπή, δεν ξέρω, οτιδήποτε. Δηλαδή, ιδιωτελής, καταλαβαίνω τι λες. Βολεύει καλύτερα. Δεν θεωρώ όμως ότι έχει να κάνει με σένα. Εντάξει, εκτός πια, δηλαδή υπήρξε μια σχέση η οποία με ενδιαφέρει και πολύ, στην οποία ήμουν απούσα. Δηλαδή, όταν άρχισε να γίνεται σοβαρή, άρχισα να είμαι εγώ απούσα. Γιατί? Διότι φοβήθηκα ότι γινόταν σοβαρή.